Γεια σας παιδιά. Και σήμερα θα ανοίξουμε πακετάκια σπακέτα στο FC Mobile. Επιτέλους θα προσπαθήσω να σας δείξω πόσο τυχερός είμαι, γιατί έχει δείξει σε άλλα βίντεο να πάω να σας δείξω και η Πεπέ, πολύ καλή κάρτα, να πάω να σας δείξω και απλά να δείχνω ότι έχω τύχει ήδη. Λοιπόν, θα βάλουμε εδώ τον Αλσάρι, όσα θέλει ακόμα, 3, 4, 5, 6, 7, πάρει και αυτά, 85, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Λοιπόν, εδώ 84, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ευτυχώς είναι ακριβώς. Και πάμε 82 plus που είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Και σας ελπίζω να είμαι τυχερός αυτή τη φορά. Τυχερός με την έννοια να σας δει. Okay. Λοιπόν, τι έχουμε? Είναι Hero Pack. Please, όχι Ρωσία. Τι είναι αυτό? Striker. Κιν. Τέλεια κάρτα. Λοιπόν, ευτυχώς που την έδειξα από την έτυχα. Κιν. Καλά. Τώρα τι κάνω όμως? Αλλά μπορώ να κάνω αυτό. Παπ. Εδώ. Για να την κάνω σαν την παλιά. Η καλύτερη μου κάρτα ως τώρα. Καλά, ασχέτως του Ράσος. Να δω τώρα. Λοιπόν, μάλλον εσύ θα μπεις εδώ. Μόνο να τη φαίνεται. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ μπαίνω. Απλά στο λέω, σε μας θα έχει πακέτα και λίγο θα παίξουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ να πάμε τα... Και εδώ περιμένετε, νομίζω είναι καλό πακέτο, είναι καλό. Να δείτε. Γιατί όλο πάρτο τον κάντε μια στο πακέτο? Τέλος πάντων. Στο εξάντ, ναι. Στο εξάντ. Εδώ τι είχα? 1, 2... 1... Θέλει τόσα πολλά. Πάει για 3 ακόμα. Μπράβο στο best. Θα μου πεις no best. Κοίτα εδώ πως έχουν κάνει πια. Έτσι. Για να δίνεις περισσότερα. Δεν μπορείς να δώσεις απλά κατευθείαν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 να έχεις να τελειώνεις. Επειδή και καλά είναι επί 3. Και είναι το χειρότερο πακέτο. Πάντα. Οκ, έχουμε. Λοιπόν, τι μου έδωσε στην αρχή? Ξέρω δεν μου δίνει ποτέ τίποτα ωραίο. Δώσω, τι είναι αυτό? Αγγλία. Καμ. Είναι απλός? Όχι, δεν είναι απλός. Είμαι και United, τέλεια. 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 9, 8, 9, 10, οκ. Λοιπόν, τι θα τύχω? Ας ελπίσω κάτι καλό, γιατί έδωσα καλές κάρτες. Γιατί πρέπει να μιλάω όταν ανοίγω πακέτα? Αφού
ξέρω δεν θα μου δώσει τότε καλό πράγμα. Βάλει το χέρι της Νάβας. Βάλω 86 πλάς. Βάλω αυτόν και τον δεν πειράζει. 81 τώρα 1, 2, 3, 4 το πιάστα εδώ με τη Vegetarian. Και πάμε και 70 πλάς 1, 2, 3, 4. Ωραία, τα πηγαίνουμε. Δεν είναι please. Το είπα εγώ δεν θα μιλάω. Εντό. Πάλι τον έχω ήδη, κατάλαβε το, το χειρότερο πακέτο τώρα. Τέλος πάντων. Τώρα έχουμε 6.000. Κάνα. Δεν έχει πια και τα... Καλύπτουν το 5. Please, yay. Και σου λέει πιάνει κάτω από εδώ που λέει Possible Redwards. Καλά με την A μιλάω, τι θέλω να τύχω κι εγώ. Συνεργογία ακόμα. Τον έχω, please. Τι είναι αυτό, Yay. Τι είναι αυτό. Καλά ευτυχώς έχω ακόμα λίγα. Φέρε αυτό, φέρε και αυτό. Φέρε και αυτό παρακαλώ. Έλα ίση και ένα παιχνίδι που δεν δίνει τίποτα. Τι έχει. Possibly Redwards αυτό. Ναι. Εγκαραντίντ. Το. Και το καβρό. Λοιπόν, απλό πακετάκι. Θα δει πιο απλό. Αλλά αυτό είναι το απλό. Το δεύτερο πιο απλό. Δηλαδή είναι ανφορή. Δηλαδή είναι το βόλιο εδώ. Εδώ από αυτά εδώ. Έχω σταματήσει τώρα το παιχνίδι. Έχω σταματήσει το βίντεο τότε. Άντε πάει παιδιά έτσι. Θα πάω εδώ γιατί ξέρω ήδη τι υπάρχει. Κάτσε να δω λίγο κάτι. Εδώ είναι 2. Τέλεια. Λοιπόν έτσι γρήγορα. Έτσι απλά γρήγορα για να πάμε και μετά να παίξουμε λίγα μάτς. Ένα μάτς θα παίξουμε 2. Δεν ξέρω. Είναι και πάει να το δοκιμάσω. Έγραψε 76. Εγώ θα πάω τον goalkeeper γιατί είναι United φάνηκε ήταν. Τι είναι ο Νάνα όσο το έχουν πάρει. Δεν κάνω κάτι. Ψάχνω ό,τι θα κάνω. Μα θα ανοίξει αυτό. Τι μου δεν με αφήνει. Τέσσερις Μαρτίου. Τι είναι, όσο έχουμε μία. Flash freeze. Okay. Ναι, εννοούσα θα παίξουμε εδώ ένα μάτι με την ομάδα μου, να την δείτε κιόλας. Ως παίζει. Αφιά έχει αυτό να το ξέχασα. Καλά, δεν το έχω κοιτάξει, εγώ νόμιζα ότι είχα ακόμα και την Team of the Year. Πόσο μου λείπει η Team of the Year. Όσο μου λέει από την καλύτερη. Το καλύτερο πρόμο είναι φέτος. Team of the Year πάντα. Ούτε η
Γιατί με βάζει τέτοια να κάνω? Τρέχε. Όρτζ που κάνα. Δεν ξέρω αύριο μας θα κάνω βίντεο, δεν έχω ιδέα. Τι ώρα είναι? Να χαμηλώσω λίγο φωτεινά λέω εδώ. Να... Έλα. Τίποτα. Ναι. Ναι, στερέσει λίγο, άμα το καταφέρω. Δεν μπορώ να πω τη λέξη, πρέπει να επίγει. Προσπαθώ, αγχωθεί. Αλήθεια τώρα, αγχωθεί ήταν. Μην το γράψετε. Αυτή είναι η καλύτερη ομάδα φέτος. Τότε να μου versus καλά γεμιστά. Τι κάνει η ομάδα μου? Απλά κοίτα, παπ, έφυγε. Τι πιάνει ο άλλος? Ό,τι του κάνω εκεί πέρα. Οκ. Θέλω να δοκιμάσω. Θέλω να δείτε και εσείς πως παίζω γενικά. Τι? Δεν έκανα τίποτα. Καλά, τέλος πάντων. Κλασική A. Ναι, ρε Άρισον. Όχι. Αγάπη, ξέχασα να κάνω να βάλω ρούνα εδώ. Σταματήστε τον. Έφυγε. Άμα ήταν και ένας εκεί, μακάρι. 1-1. Λοιπόν, please. Καλά, πολύ καλή. Καλά, εναντίον AI παίζω. Καλά, εγώ έχω καλύτερη ομάδα, όμως τι συζητάμε? Όχι. Φάουλ δεν είναι? Όχι, πες με. Οκ.
Εγώ πήγα να δοκιμάσω κάτι άλλο, δεν ξέρω, πήγα να πατήσω γενικά κάτι άλλο να πατήσω και βγήκε πολύ καλά. Έφυγε! Δεν ήθελα να πατήσω αυτό που έκανα. Εγώ ήθελα απλά να κατευθύνω το τέτο να πάει προς τα γκολ. Αλλά σαν γκολ ήταν. Κοίτα εδώ. Τίποτα. Τίποτα δεν ήταν. Τι θέλω και μιλάω. Παίρνω εναντίον της EA. EA Sports. Τι δεν γίνει. Δηλαδή. Έφυγε. Έλα. Δεν ήταν κανένας δικός μου εκεί. Κοίτα εδώ. Τώρα δώσει και μια κόκκινη. Ναι. Όχι, τέλος. Ναι ρε που κάνω. Τίποτα. Πάρ' το γκολ. Γι' αυτό έχω το Rashford. Είμαι και United fan. Ηρέμησε Βικάριο. Για ηρέμησε. Εμένα δεν θα μου τα λες έτσι. Όχι, δεν γίνεται αυτό. Και θα ήταν σίγουρο γκολ και θα το είχα πάει 3-1. Μα και πάλι. Σαν ομάδα ωραία πηγαίνω. Σαν παίκτης της EA. Congratulations δεν. Θα μου δώσει κάτι. Είναι περίπου και να μου κάνει. Θα ανοίξω αυτά σαν για το σαν τελευταίο λεπτό, σαν για το τέλος του βίντεο. Και κάτι άλλο που θέλω να κοιτάξω τώρα. Και εδώ τον Γκόμες θα το πάρω για την ομάδα μου. Λοιπόν, κάτι άλλο. Κάνω άλλα λίγα άλλο ένα πακέτο, 2 δεν ξέρω. Δεν έχω τα τέτοια. Όχι, έχω. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Δεν κάνω κάτι. Και θα ανοίξω και ένα πακέτο με κλειστά τα μάτια. Δύο, 3, 4, 5, 6.
Δεν το κάνει. Τεχνικές εδώ. Δεν έχω άλλο. Θα τα πούμε σε άλλο βίντεο. Γεια!